μια ώρα θα κάνω. Το έχω δοκιμάσει. Δεν το πίστευα. Το πιστεύω. Έχω δει φοβερά αποτελέσματα. Χρησιμοποιώ τη μόλι, τη στολή. Δεν είναι στολή, είναι ένα κολάν. Είναι ένα από πάνω γυλαίκο το οποίο το φοράς, πανάλαφρο. Δεν μου κάνει κάτι, δεν πονάει. Νιώθω απλά να περνάνε ρεύματα εκεί που πρέπει. Χωρίς να είναι κάτι έντονο. Δεν μπορώ να κάνω τα πάντα. Έχω δει διαφορά και στη μείωση της κούρασης. Δηλαδή, εκεί που εγώ γύρναγα στο σπίτι μου και 5 ώρα, 6 ώρα ήμουν πολύ κουρασμένος, έχω μια επιπλέον φόρτιση σαν μπαταρία, δηλαδή δεν ξέρω πώς γίνεται αυτό. Η μπαταρία φορτίζει λίγο περισσότερο και κρατάει λίγο παραπάνω. Δηλαδή, μπορώ να κάνω και ένα τρέξιμο μετά τις 5 που δεν το έκανα. Έχω ισορροπία καλύτερη ισορροπία από αυτή που είχα, σίγουρα. Όλα αυτά βοηθάνε στο τριάθλο που κάνω, γιατί ξέχασα να αναφέρω ότι είμαι παρατριαθλητής. Κατεβαίνω σε αγώνες και στην Ελλάδα αλλά και στο εξωτερικό, εκπροσωπώ την εθνική. Και είναι το μυστικό μου όπλο αυτό, θεωρώ. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με έχω live και ελπίζω να συνεχίσουμε και να κάνουμε ακόμα περισσότερα και ακόμα καλύτερα πράγματα.